Γεια σας παιδιά, και σήμερα σε αυτό το μικρό βιντεάκι θα σας πω γιατί να μην αγοράσετε από το game, ξέρω εγώ, το Pro Pass Plus ή το Pro Pass γενικά ή το περιμένετε ή το Pro Pass 30 ή ξέρω εγώ να πάρετε gems από το shop. Γιατί να μην το αγοράσετε από το game. Δείτε λίγο παιδιά. Συγγνώμη. Supercell Store. Πάτε στο Supercell Store. Πάτε στο Brawl Stars Store. Και παίρνεις, ξέρω εγώ, το Pro Pass Plus. Και κάνεις 12 ευρώ όπως στο game. Αλλά εδώ πέρα είναι 30% XP. Τα XP σου δίνει 500. Δηλαδή, πας στο Brawl Stars. Πας στο Supercell. Αυτά είναι τα points που μπορείς να πάρεις από τα points. Μπορείς να πάρεις το King Frank που νομίζω κάνει 360 ευρώ. Νομίζω. Δεν ξέρω. Μπορείς να πάρεις αυτά τα emotes, τα pins. Είναι πολύ ωραία αυτά τα τρία. Αλλά εγώ μαζεύω. Μπορείς να πάρεις airdrops για hyper. Αλλά εγώ μαζεύω για το τέτοιο. Για αυτό το pin που χαρμουριέται. Είναι τέλειο. Αυτά για μένα.